εξιτάρι. Το όμορφο. Το ωραίο. Η αισθητική. Η μουσική θα πω. Η καλή μουσική να πούμε. Το σεξ. Το σεξ σε δημόσιους χώρους. Ο έρωτας. Travel. Καινούργιες εμπειρίες. Κόσμος. Τι σε εμποδίζει. Οι άνθρωποι. Bad people. Όποιος παρακάνει λάθος με εμποδίζει. Κανείς. Πάρα πολύ καλή αυτή η ερώτηση. Τίποτα. Ο εαυτός μου. Ο εαυτός μου. Εγώ, ο εαυτός μου. Ο εαυτός μου. Μάλλον εγώ ο ίδιος μου εαυτός. Η σκέψη. Το άγχος. Οι αδυναμίες μου. Τι αγαπάς? Το φαγητό. Την πήρα. Τα πόνοι. Τη φύση. Εμένα. Την οικογένειά μου, τη φύση και τον εαυτό μου και τις γυναίκες. Την οικογένειά μου. My family. Τους γονείς μου. Τη μάνα μου. Την οικογένειά μου. Τίποτα. Τη νύχτα και τη μέρα. Και τι συχαίνεσαι. Τη μέρα και τη νύχτα. Τις κατσαρίδες. Τις κατσαρίδες. Τους φλόρους. Την αγένεια. Βρωμιά. Τα πάρα πολύ άλλους τα μαλλιά. Να μασάει κάποιος πολύ δυνατά. Το ραπ στην Ελλάδα. Τους φυγόπονους ανθρώπους. Την κακία. Το ψέμα. Τι σου δίνει κουράγιο, τι σε εμπνέει. Γύρω μου. Οι φίλοι μου. Οι άνθρωποι. Οι φίλοι μου. Η φύση. Η καλοσύνη. Οι γλυκούλιδες κύριοι που πίνουν ελληνικό το βράδυ. Καθημερινότητα. Τι σου κόβει τα φτερά. Θα απαντήσω ξανά το ίδιο. Πάλι η καθηγήτρια της διπλωματικής μου. Οι μαλάκες. Ο εγωισμός. Η κακία. Οι άνθρωποι. Εγώ. Πάλι εγώ τα κόβω τα φτερά. Ο εαυτός μου. Ο εαυτός μου. Η αποτυχία. Το άγχος. Η απογοήτευση. Τι άλλο. Η απελπισία που νιώθουμε αυτή την εποχή. Τι σε χαλαρώνει. Τα ζωάκια μου. Τα χαδάκια. Ο ύπνος. Sleep. Η μουσική και το σεξ. Η μουσική. Την πήρα. Μία μπύρα βεργίνα από το Βικέλα. Το whisky. Ένα ωραίο ποτό. Μπορείς να κλείσεις την κάμερα, σε παρακαλώ, για να το πω. Τι σε αγχώνει. Τα πάντα. Το μέλλον. Δεν ξέρω. Ζωή. Το αύριο. Όλα. Η δουλειά. Work. Τα deadlines. Τα μαθήματα που χρωστάω. Οι γονείς μου. Η αδράνεια. Τι λατρεύω να μισώ. Το Λευτέρη Πανταζή. Αλήθεια, το Μπογδάνο. Τη γραφικότητα. Την κακογουστιά. Τα κακά αντισήματα. Το φαγητό της λέσχης. Την απαξίωση. Τους εχθρούς μου. Τα πάθη μου. Τι μισό που λατρεύω. Τι μισείς που λατρεύεις? Οχ, τι μου είπα. Τη Μαντόνα. Τα λεφτά. Τα λεφτά. Το φαγητό. Το φαΐ, ναι. Το φαγητό. Vegetables. Ποια είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που έχεις ακούσει? Αχ, έλαντε. Λεφτά υπάρχουν. Ότι κάποια στιγμή θα πεθάνω. Ότι είμαστε ένα τίποτα. Ότι είναι άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Ότι οι άνθρωποι όταν έχουμε έντονες σχέσεις μεταξύ μας γινόμαστε ο ένας καθρέφτης του άλλου. Ότι η γη είναι επίπεδη. That the world is circular. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα? Ότι η γη είναι στρογγυλή. Μαζί τα φάγαμε. Πολιτική.
Ότι στο τέλος όλα πάνε καλά. Ότι όλα θα πάνε καλά. Ότι όλα καλά θα πάνε. Ότι όλα είναι χάλια. Ότι υπάρχει Θεός. Για πάντα. Το σ' αγαπώ. Ότι είχα μικρή μύτη. Τι σ' αρέσει τον εαυτό σου? Η μύτη μου. Τι δεν σου αρέσει τον εαυτό σου? Γενικά είμαι αρκετά ευαίσθητος, αλλά αυτό δεν φαίνεται προς τα έξω. Μια εσωτερική ηρεμία που έχω. Και τι δεν σου αρέσει? Ότι καμιά φορά αγχώνομαι υπερβολικά. Να έχω θετική ενέργεια μου αρέσει. Και τι θα άλλαζες, τι δεν σου αρέσει? Να αφήνω τους άλλους να με πληγώνουν μερικές φορές παραπάνω. Θετικότητα. Και τι δεν σ' αρέσει, τι θα άλλαζες στο εαυτό σου? Καμιά φορά η μελαγχολία. My ability to communicate. And what you don't like? I'm disorganized. Η κοινωνικότητά μου. Τι δεν σου αρέσει? Δεν ξέρω, όταν σκαλώνω νομίζω. Ωραία ερώτηση. Το ραπ στην Ελλάδα. Το ραπ στην Ελλάδα. Ωραία. Και τι δεν σου αρέσει στον εαυτό σου? Ότι κάνω ραπ στην Ελλάδα. Όλα. Τι δεν σου αρέσει? Όλα. Τίποτα. Και τι δεν σου αρέσει? Όλα. Τα σχέδιά μου. Και τι δεν σου αρέσει? Το ότι είμαι πάρα πολύ έξυπνος. Και τι δεν σου αρέσει? Ότι ώρες το παίζω πάρα πολύ έξυπνος. Το μυαλό μου. Και τι δεν σου αρέσει? Τα χέρια μου. Μ' αρέσει... Το δουλεύω. Τι δεν σου αρέσει? Το μαλλί μου. Τα δάχτυλά μου. Και τι δεν σου αρέσει? Δεν έχω κάτι. Τα πόδια μου. Τα δάχτυλα των ποδιών. Και των χεριών. Τι δεν σου αρέσει τον εαυτό σου? Τα καλάμια των ποδιών είναι πολύ λεπτά. Ο χαρακτήρας μου. Και τι δεν σου αρέσει, τι θα άλλαζες? Τη μύτη μου. Οι πατούσες μου. Και τι δεν σου αρέσει? Τα φρύδια μου. Κάποιες φορές δεν είμαι αυτό που είμαι κάθε μέρα. Και τι δεν σου αρέσει? Η ανία. Η όμορφη πλευρά μου. Και τι θα άλλαζες, τι δεν σου αρέσει? Την άσχημη. Τα δόντια μου. Και τι δεν σου αρέσει? Νομίζω ότι είναι πολύ cool, εντάξει. Ξέρω εγώ, άμα δεν μου άρεσε κάτι, ας πούμε, εντάξει, να πούμε να πάω να τα αλλάξω. Λοιπόν, ποια είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που έχεις ακούσει ποτέ?